Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 2 Νιόβρη, 2 Νοεμβρίου δηλαδή, το 2024. Πριν ξεκινήσω στο κύριο θέμα της εκπομπής, που είναι ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, θα ήθελα να δούμε λίγο το θέμα της επίσκεψης του Μάικλ Πομπέο στην Ελλάδα. Μια επίσκεψη που ήταν επίσκεψη αστραπή λίγες μέρες πριν τις εκλογές. Την Τρίτη έχουμε εκλογές στις ΗΠΑ. Κατά την άποψή μου, συνδέεται με δύο ζητήματα. Το ένα είναι ότι ήθελε να μεταφέρει κάποια μηνύματα από τον Τραμπ στην ελληνική κυβέρνηση, η οποία αληθορίζει προς τους δημοκρατικούς, είναι γνωστό αυτό. Και το δεύτερο, πιθανόν να είχε να κάνει με αυτά που πιθανόν προετοιμάζονται οι Αμερικανοί να κάνουν στη Μέση Ανατολή και στο Ιράν. Θα δούμε παρακάτω τι εννοώ. Πάντως σε κάθε περίπτωση τα πρόσωπα παίζουν κάποιο ρόλο στην άσκηση και στη χάραξη και στο σχεδιασμό, αλλά και στην υλοποίηση της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής, αλλά δεν είναι παντοδύναμα. Παντοδύναμος ήταν μόνο ο Μενέντες. Ακόμα και στην περίπτωση που αναλάβει Υπουργός Άμυνας, που αυτό πιθανολογείται, ο Πομπέο θα βοηθήσει την Ελλάδα, γιατί γνωρίζω και ανθρώπους που τον ξέρουν και μου λένε ότι είναι ένας άνθρωπος που διάκειται ευμενώς προς την Κύπρο και προς την Ελλάδα, και αυτό παίζει ρόλο. Τώρα, και δεν γουστάρει καθόλου την Τουρκία, συγγνώμη για τη λέξη, αλλά αυτή είναι, καθόλου. Θα δούμε. Πάντως είναι ένα άτομο το οποίο τελείωσε πρώτο στη West Point και στη συνέχεια είχε συνεχώς αριστείες. Είναι ένας άνθρωπος που έχει δυνατότητες, ξέρει τον κόσμο. Έχω δει ορισμένες ανακοινώσεις του που με αφήνουν άναυδο, εσχάτως, για τους πολέμους, δοθεκήθε. Λέει κάποια πράγματα τα οποία δεν περίμενα, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι δυνατόν να λέει αυτά που εγώ εκτιμούσα ότι θα έλεγε, επειδή τον παρακολουθώ μερικά χρόνια. Αυτά για τον Πομπέο. Να πάμε να δούμε λίγο τώρα τι ερώτηση κατέθεσε ο βουλευτής Λέσβου, ο κύριος Παρασκευαίδης, Παναγιώτης Παρασκευαίδης. Χθες την κατέθεσε στους Υπουργούς Ενέργειας Θεόδωρος Κυλακάκη, Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής Χρήστο Στυλιανίδη, Υπουργό Εξωτερικών Γιώργο Γεραπετρίτη, Ανάπτυξης Θεοδωρικά Κοτάκη και Εθνικής Άμυνας Νίκο Δένδια. Από ό,τι είδα, ο κύριος Παρασκευαίδης είναι από το Πολυχνίτο. Όταν υπηρέτησα στη Λέσβο τη δεκαετία του 80, σχεδόν καθημερινά, ή μάλλον κάθε βράδυ, χωρίς υπερβολή, επειδή επικρατούσαν και ειδικές συνθήκες τότε, με τον αείμνηστο τότε επίλαρχο και έφτασε μέχρι υπαρχηγός του ΓΕΘΑ, επίτιμος υπαρχηγός του ΓΕΘΑ, το Στάθη Στρατάκο, και άλλους φίλους πηγαίναμε στον Σταύρο στη Σκάλα Καλονής, ιδιαίτερα το χειμώνα που δεν είχε και που αλλού να φάει κανείς, πηγαίναμε και τρώγαμε ψάρι. Και θυμάμαι ότι έφερναν τα λιθρίνια κάθε μέρα σχεδόν, αυτό έβγαινε, δεν ξέρω για ποιους λόγους, από το Πολυχνίτο, από όπου κατάγεται ο κύριος Παρασκευαίδης. Επίσης από το Πολυχνίτο είναι ο στρατηγός Σταύρος Κουτρής, ο οποίος ήταν αρχηγός της τεταρτοετής και αρχηγός της Ευελπίδων, της τέταρτης τάξης, όταν ήμουν πρωτοετής, Πολυχνίτο, και άλλοι φίλοι φυσικά. Ο κύριος Παρασκευαίδης λοιπόν κατέθεσε ερώτηση στους προαναφερθέντες υπουργούς της κυβέρνησης της Ελλάδος για το θέμα του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Εδώ, εγώ σας είπα, ρώτησα αρκετούς, δεν γνώριζαν το θέμα. Εδώ στην ερώτηση, τον τρόπο που την κατέθεσε, ο άνθρωπος θα πρέπει να έψαξε, να ρώτησε, φωτίζονται αρκετά ζητήματα. Τι σημαίνει θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, και υποβάλλει το εύλογο ερώτημα γιατί η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν κατέθεσε όπως όφιλε τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό της στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και
θα αρχίσει να γράφει το κοντέρ με καμπάνες στην Ελλάδα. Θα πληρώνουμε χρηματικά πρόστιμα. Σημειωτέων ότι η Κυπριακή Δημοκρατία τον κατέθεσε. Παρά ότι, όπως λέει, παρά τις αντιδράσεις της Άγκυρας, η Ελλάδα γιατί δεν τον κατέθεσε? Δηλαδή δεν καταθέσαμε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και καταθέσαμε τουριστικό σχεδιασμό, ο οποίος έκανε κακό στη χώρα με τις πρόνοιες περί απαγόρευσης οικονομικής και τουριστικής δραστηριότητας σε κάποια νησιά. Ο παραλογισμός, τι άλλο να πει κανείς? Πάμε να δούμε. Την 21η Δεκεμβρίου 2023 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποφάσισε να παραπέμψει τη χώρα μας στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης επειδή δεν διασφάλισε την ορθή εφαρμογή της κοινοτικής οδηγίας 2014/89, εκπονώντας και κοινοποιώντας τα θαλάσσια χωροταξικά της σχέδια. Σύμφωνα με την κοινοτική οδηγία, καθορίζεται κοινή προσέγγιση για όλα τα ευρωπαϊκά κράτη όσον αφορά τον σχεδιασμό των θαλασσίων περιοχών τους. Ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός είναι ένα από τα πιο βασικά εργαλεία της ολοκληρωμένης θαλάσσιας πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συνιστά σημαντικό τρόπο συμβολής στη βιώσιμη ανάπτυξη των θαλασσίων ζώνων και παράκτιων περιοχών των χωρών της. Αξίζει να σημειωθεί ότι εάν η Ελλάδα είχε ήδη καταθέσει τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό της, θα είχε την ευκαιρία να ανακοινώσει επίσημα και άρα εμέσως να κατοχυρώσει ευρωπαϊκή αναγνώριση για τις κρίσιμες θαλάσσιες ζώνες που την αφορούν και τα απορρέοντα δικαιώματα εξ αυτών. Μεταξύ αυτών και το ποιες ακριβώς από τις βραχονησίδες δύνανται να αναλογιστούν ως νησιά, καθώς καλύπτουν τα απαιτούμενα νομικά κριτήρια που προβλέπει το σχετικό άρθρο 121 της ΑΝΚΛΟΣ και άρα δικαιούνται και επιπρόσθετων θαλασσίων ζωνών της Υφαλοκρηπίδας και της ΑΟΣ δηλαδή. Η χώρα μας, σύμφωνα με τη σχετική Ευρωπαϊκή Οδηγία, είχε υποχρέωση ως 31 Μαρτίου του 2021 να καταρτήσει θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και να τον κοινοποιήσει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αλλά και στα άλλα ενδιαφερόμενα κράτη-μέλη εντός 3 μηνών. Είναι δε απορίας άξιο πώς, ενώ η χώρα δεν ενδιαφέρεται να υποβάλει γενικό θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή που έχει υποχρέωση, την ίδια στιγμή προωθεί ειδικό χωροταξικό σχέδιο για τον τουρισμό με ρυθμίσεις που ξεκάθαρα βλάπτουν τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας στο Αιγαίο. Άρθρο 6 του προωθούμενου ειδικού χωροταξικού για τον τουρισμό, για το οποίο ο κύριος Παρασκευαίδης έκανε και ερώτηση στη Βουλή. Για την υποχρέωση αυτή της χώρας μας, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή απέστειλε προειδοποιητική επιστολή το Δεκέμβριο του 2021 και στη συνέχεια αιτιολογημένη γνώμη τον Απρίλιο του 2023 και μας έδωσε περιθώριο 2 μηνών να απαντήσουμε. Σου λέει, τι κάνετε εσείς? Όλοι έχουν υποβάλει, γιατί δεν υποβάλλετε? Η κυβέρνηση και πάλι περιφρόνησε την Ευρωπαϊκή Επιτροπή αντί να αξιοποιήσει το περιθώριο των 2 μηνών, γεγονός που δημιουργεί πολλά ερωτηματικά για την πρακτική της, αφού 18 μήνες μετά την αιτιολογημένη γνώμη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής δεν έχει ακόμα καταθέσει θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Μάλιστα σημειώνεται ότι η Κύπρος κατέθεσε εμπρόθεσμα τον αντίστοιχο εθνικό θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, λαμβάνοντας ευρωπαϊκή σφραγίδα για τα δικαιώματά της παρά τις αντιδράσεις της Τουρκίας. Η αθέτηση αυτής της υποχρέωσης της χώρας μας ενέχει πολλαπλούς κινδύνους. Πρώτον, δεν εκπληρώθηκαν οι ευρωπαϊκές μας υποχρεώσεις. Δεύτερον, αυτές οι υποχρεώσεις είναι σημαντικές για την επίτευξη των στόχων της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, αλλά αυτό που είναι πιο σημαντικό απ' όλα, τρίτον, είναι ότι ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός επηρεάζει τον καθορισμό οδών ναυσιπλοείας, τις επενδύσεις, αλλά και την τοποθέτηση αγωγών και υποβρυχίων καλωδίων, που το τελευταίο ειδικά το βρίσκουμε μπροστά μας σήμερα. Και με την τοποθέτηση καλωδίου για την ηλεκτρική και τηλεπικοινωνιακή διασύνδεση των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου με την υπηρετική Ελλάδα, παρένθεση τουρκική ανάπτυξη μεταξύ Χίου και Λέσβου για το διάστημα 20 με 25 Οκτωβρίου στο πλοίο Αιγαίων το 2024, αλλά και την πόντιση υποβρυχίου καλωδίου ηλεκτρικής διασύνδεσης Ελλάδας-Κύπρου, για την οποία αναλάβαμε την υποχρέωση ως χώρα να καταβάλουμε και ρήτρα υψηλότερου γεωπολιτικού ρίσκου στον ανάδοχο του έργου, που θα επιβαρύνει τον Έλληνα φορολογούμενο εξαιτίας της άτολμης κυβερνητικής πολιτικής να υπερασπιστεί στην Κάσο την οριοθετημένη ΑΟΣ.
Ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός για τη χώρα μας ειδικά έχει βαθύτατο πολιτικό περιεχόμενο, αφού με αυτόν θα γίνει πλήρης καταγραφή όλων των νησιωτικών σχηματισμών, των νησίδων και των βραχονησίδων και ειδικά των συναφών θαλασσίων ζωνών ειδικού οικονομικού αναπτυξιακού ενδιαφέροντος για την Ελλάδα. Ειδικά στην νησιωτική, όπως αυτή που αφορά κατεξοχήν τα ακριτικά νησιά του Βορείου και του Ανατολικού Αιγαίου, όπου εκλέγεται Λέσβο, δηλαδή στα 3 νησιά της νομού Λέσβου, Λέσβο, Λίμνο και Άγιο Ευστράτιο. Ο κύριος Παρασκευαΐδης. Άρα δεν νοείται ελληνοτουρκικός διάλογος για καθορισμό θαλασσίων ζωνών, ειδικά για την εκκρεμή διευθέτηση της οριοθέτησης της θαλάσσιας ζώνης της Υφαλοκρηπίδας και κατ' επέκταση και της ΑΟΣ, πριν από την κατάρτιση και κατάθεση του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και έγκρισή του από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Δεν νοείται αυτά να γίνουν ανάποδα, πρώτα να οριοθετήσουμε και μετά να στείλουμε. Κατά συνέπεια, η προγραμματισμένη επίσκεψη του Φιντάν στην Ελλάδα και η συνάντησή του με τον κύριο Γεραπετρίτη την 8η Οκτωβρίου, οποία σημειολογική σύμπτωση με την ημέρα απελευθέρωσης της Λέσβου από τον τουρκικό ζυγό, αλλά και η ημέρα εορτής της πολεμικής μας αεροπορίας, δεν μπορεί να έχει περιεχόμενο την έναρξη διαλόγου για οριοθέτηση Υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ, χωρίς τη διευθέτηση και της προαναφερθήσας εκκρεμότητας, δηλαδή του εθνικού ελληνικού χωροταξικού σχεδιασμού. Ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός είναι μια σημαντική πρόκληση για τη χώρα μας, δεδομένου ότι θα καταγράψει το σχεδιασμό αυτό με τη σφραγίδα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής όλες τις νησίδες και βραχονησίδες του Αιγαίου, αρκετές από τις οποίες αμφισβητούνται σήμερα από την Τουρκία η κυριαρχία η ελληνική, σε αρκετές από τις οποίες. Αφετέρου θα καθορίσει όσες εξ αυτών θα πρέπει να λογίζονται νομικά ως νησιά υπό το πνεύμα της UNCLOS. Αξίζει να τονιστεί ότι ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός είναι πρακτική εφαρμογή του διεθνούς δικαίου και ειδικότερα της UNCLOS, που υπεγράφει από τη χώρα μας και είναι υποχρεωμένη και η Τουρκία να την εφαρμόζει επειδή αποτελεί εθιμικό δίκαιο. Υπό το πνεύμα των ανωτέρων διαπιστώνουμε ότι η κυβέρνηση δεν μερίμνησε για το δέοντα χειρισμό του θέματος, με αποτέλεσμα η χώρα αναφέρεται ότι αθέτησε τις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις, οι οποίες για τη συγκεκριμένη περίπτωση σχετίζονται άμεσα, αν δεν ταυτίζονται με τα εθνικά μας συμφέροντα στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο ευρύτερα. Και ρωτάτε μετά από όλα αυτά, ερωτώνται οι κύριοι Υπουργοί, γιατί μέχρι σήμερα, παρά τις οχλήσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, δεν έχετε καταθέσει εθνικό θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, όπως είχατε υποχρεώσει να πράξετε με βάση την κοινοτική οδηγία? Δεύτερον, προτίθεστε να προχωρήσετε άμεσα στη σύνταξη και κατάθεση? Τρίτον, με δεδομένο ότι η χώρα έχει παραπεμφθεί για το εν λόγω ζήτημα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, πώς σκοπεύει η ελληνική κυβέρνηση να χειριστεί το θέμα τόσο δικονομικά όσο και ευρύτερα πολιτικά για την αποκατάσταση του τροθέντος κύρους της χώρας? Τέταρτον, ποια σκοπεύετε να είναι η στάση της χώρας στο πλαίσιο της ενεξελίξης διαπραγμάτευσης με την Τουρκία σε σχέση με την εκκρεμότητα που αφορά τον εθνικό θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό? Θα ολοκληρωθεί η κατάρτιση και η υποβολή του στα αρμόδια όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ούτως ώστε να ενσωματωθεί έγκαιρα ως στοιχείο της διμερούς διαπραγμάτευσης με την Τουρκία? Πέμπτον, σε ποιο οικονομικό ύψος κυμαίνονται τα πρόστιμα για άρνηση εφαρμογής κοινοτικών οδηγιών, δεδομένου ότι οι στενάζοντες οικονομικά Έλληνες φορολογούμενοι θα επιβαρυνθούν με το εν λόγω πρόστιμο? Να σας πω κάτι. Αν λειτουργούσε κανονικά αυτό που λέγεται κοινοβουλευτική δημοκρατία στην Ελλάδα, θα έπρεπε οι βουλευτές, να σας πω κάτι, όλων των κομμάτων και της Νέας Δημοκρατίας να μην αφήνουν σε χλωρό κλαρί την εκάστοτε κυβέρνηση. Και δεν εννοώ τώρα, αυτό πάει πίσω αυτή η ιστορία. Εντάξει, τι να πούμε τώρα? Λοιπόν, αυτά σε σχέση με το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Να πούμε ότι αύριο έρχεται ο Ράμα στην Θεσσαλονίκη και αυτό αποτελεί, αυτή η κατάσταση στην ουσία αποτελεί και την εικόνα της ελληνικής εξωτερικής, της αποτυχίας της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής απέναντι στην Αλβανία. Μόλις πριν από 2 εβδομάδες ανάψαμε το πράσινο φως για να αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Αλβανία. Προχθές θα μπορούσε η Ελλάδα, όπως έκανε η Βουλγαρία, είπε stop. Να πει στην Αλβανία, πρώτον, συνυποσχετικό,
να εκδικαστεί η υπόθεση στο δικαστήριο της Χάγης, να επικυρωθεί η όποια συμφωνία προκύψει ή απόφαση από τα κοινοβούλια, τις συνταγματικά δικαστήρια, τι άλλο, να έχουμε δέσει το γάιδαρό μας και μετά δεύτερον, κτηματολόγιο, διασφάλιση της περιουσίας των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου, της Νότιας Αλβανίας που γεωγραφικά είναι Βόρειος Ήπειρος, για να τα λέμε σωστά, κατάργηση των μειωνοτικών ζωνών έμπνευσης του Χότζα. Ο Χότζα πέθανε, αλλά η πολιτική του ζει, και ανθρώπινα δικαιώματα, κράτος δικαίου κτλ. Όταν λοιπόν αυτά τα κάνει, ελάτε εδώ χέρι-χέρι να πιέσουμε όλη την Ευρώπη να γίνει η Αλβανία μέλος. Είμαστε, επαναλαμβάνω, η θέση μου σε δύσκολους καιρούς είναι ότι η Ελλάδα στη χειρότερη περίπτωση πρέπει να έχει καλές σχέσεις με την Αλβανία και στην καλύτερη στρατηγική σχέση. Αλλά αυτό πρέπει να γίνει με όρους συνεννόησης. Όχι να έρχεται ο Μπελέρης στα Τύρανα και να μην δέχεσαι να τον δεις, να εξευτελίζεις την Επιτροπή, όχι το μόνο τον Μπελέρη, επειδή είναι ο Μπελέρης, και μετά από μια εβδομάδα να έχεις το θράσος να έρθεις στη Θεσσαλονίκη και να κάνεις προεκλογικό αγώνα. Συγγνώμη, αυτό είναι, θα έλεγα, πολιτική αθλιότητα. Πολιτική αθλιότητα. Και εδώ τι κάνει το Υπουργείο Εξωτερικών? Παρεμπιπτόντως, επειδή εγώ δεν θέλω να μπλέκω στα κομματικά της Ελλάδας, όπως ξέρετε, αλλά επειδή ορισμένοι λέτε τον Μπελέρη, καταρχάς ορισμένοι Αλβανοί γράφουν στα σχόλια ότι ο Μπελέρης σκότωσε κτλ. Αυτά είναι ανοησίες. Αυτά είναι ανοησίες. Ο Μπελέρης βρέθηκε σε ένα αυτοκίνητο σε μια επιχείρηση που δεν έγινε τότε στη Βόρειο Ήπειρο, ήθελαν να διεισδύσουν, τους πήρα χαμπάρι, δεν έβαινε. Αυτός ήταν οδηγός μάλλον σε ένα αυτοκίνητο, δεν ξέρω, πάντως δεν τεκμηριώθηκε ποτέ εμπλοκή του σε δολοφονίες των δύο Αλβανών που λένε είναι δολοφόνος. Διότι αν ήταν κάτι τέτοιο, δεν θα έπαιρνε άδεια από τα Τύρανα, τις αρμόδιες αρχές, να είναι υποψήφιος δήμαρχος. Αφήστε τα αυτά λοιπόν τώρα. Αφήστε τα αυτά. Ο άνθρωπος είναι διατεθειμένος να υπερασπιστεί τα δικαιώματα των Αλβανών πολιτών, είτε είναι Έλληνες, είτε είναι Αλβανοί, είτε είναι Χριστιανοί, είτε είναι Μουσουλμάνοι. Όλων. Αυτό λέει, αυτό δεσμεύτηκε. Αυτά αφήστε τα. Εν πάση περιπτώσει, ελπίζω, διότι έχουμε κατραπακιά από τους Σκοπιανούς, κατραπακιά από τους Αλβανούς, δεν είναι δυνατόν η Ελλάδα, αντί να είναι η χώρα που θα τους πιάνει από το χέρι, εννοώ πραγματικά ως γείτονες, και θα τους οδηγεί στον καλό δρόμο, όποιος και να είναι αυτός, αν υποθέσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, να είναι η Ελλάδα αυτή η οποία υποχωρεί και υφίσταται και προσβολές, όπως η αυριανή, που ελπίζω να μην γίνει τίποτα στη Θεσσαλονίκη, γιατί θα είναι κακό για την Ελλάδα ό,τι γίνει. Αν υπάρχει κανένας θερμοκέφαλος, εκτός και είναι προβοκάτορας. Ό,τι γίνει, αν γίνει κάτι κακό, θα είναι κακό για την Ελλάδα στη Θεσσαλονίκη. Με την επίσκεψη εννοώ του τύπου αυτού. Πάμε στο δεύτερο θέμα που είναι η Κύπρος και θα ξαναδούμε λίγο το θέμα της επίσκεψης Χριστοδουλίδη. Θα κάνω μερικές διαπιστώσεις, κέρυες διαπιστώσεις. Πρώτον, οι μεγάλες χώρες, ξέρετε, όταν επιλέγουν ημερομηνίες, φροντίζουν να έχουν και κάποιους συμβολισμούς αυτές οι ημερομηνίες. Πραγματικά δεν θα μπορούσε να είναι τυχαία η επιλογή της 29ης Οκτωβρίου να βρεθεί ο Χριστοδουλίδης στο Λευκό Οίκο, εάν αυτή δεν είχε το συμβολισμό της ίδρυσης της τουρκικής δημοκρατίας. Υπόψη ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δεν συμμετείχαν στα τεκτενόμενα της Λοζάνης που ιδρύθηκε η τουρκική δημοκρατία. Εκεί η συνθήκη της Λοζάνης είναι η συμβολιογραφική πράξη γέννησης της τουρκικής δημοκρατίας. Άρα έδωσε ένα μήνυμα. 29 Οκτωβρίου εσύ γιορτάζεις και εγώ βλέπω τον Χριστοδουλίδη. Ένα μήνυμα στην Τουρκία. Υπόψη ότι εάν είναι αληθές, τώρα πού είναι αποδηλτιωμένο αυτό, τώρα τρέχα γύρω, πού να το βρούμε. Είχα διαβάσει ένα άρθρο που έλεγε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής το 23, το 24 και το 25 δεν είχαν αναγνωρίσει την τουρκική δημοκρατία. Μόνο το 26 νομίζω, επειδή
δεν συμφωνούσαν με αυτή τη συμφωνία. Δεν είμαι βέβαιος, το έχω διαβάσει σίγουρα σε Τούρκο ιστορικό αναλυτή, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν είναι έτσι. Εν πάση περιπτώσει έδωσαν το ένα μήνυμα. Πάρ' το. Δεύτερον, στις συνομιλίες, η Τουρκία, ξέρετε, είναι κεντρικός άξονας της πολιτικής της για το Κυπριακό, είναι η πολιτική των δύο κρατών. Και πού το στηρίζει αυτό το σκεπτικό? 50 χρόνια, λέει, συζητάμε, η Ομοσπονδία, για να κάνουμε λύσεις επί τη βάση μιας Ομοσπονδίας, το οποίο, λέει, δεν φέρνει αποτέλεσμα. Άρα, αφού επί 50 χρόνια δεν βρέθηκε, γιατί να βρεθεί τώρα? Πρέπει να αλλάξουμε λοιπόν μοντέλο. Το μοντέλο είναι δύο κράτη. Και να δούμε πώς θα λειτουργήσουν αυτά τα δύο κράτη με το διάλογο που θέλει. Και οι ΗΠΑ επανέφεραν το θέμα της Ομοσπονδίας. Είναι δικοινοτική, διζωνική, όντως που δεν μας αρέσει και εμένα δεν μ' αρέσει, απαράδεκτη, ρατσιστική, ένα κράτος που δεν θα λειτουργεί, πάλι η Τουρκία. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν λέμε αυτό τώρα. Δεν λέμε αν είναι καλή ή κακή η δικοινοτική, δεν είναι καλή. Αλλά είναι καλύτερη από τα δύο κράτη. Εντάξει. Και ούτε αυτό λέμε. Λέμε ότι το μήνυμα που έδωσε ο Biden στην Τουρκία είναι: εσύ λέγει ότι θες, εγώ, οι ΗΠΑ, με το μέγεθος που έχω, με την επιρροή που μπορώ να ασκώ και με την θέση που έχω στο Συμβούλιο Ασφαλείας, λέω δύο κράτη. Και το τρίτο θέμα είναι οι αναταράξεις που προκάλεσε η πρόσκληση και παρουσία του Χριστοδουλίδη και στο ψευδοκράτος και στην Τουρκία. Όλοι ταχώνουν, πάλι λέω έκφραση λαϊκή τώρα αγοραία, αλλά τι να κάνω, με συγχωρείτε. Ασκούν κριτική στον Ερντογάν, διότι λέει αυτό το πέτυχες εσύ, το πέτυχες εισαγωγικά. Να καλέσουν τον πρόεδρο ενός μικρού κράτους στην Ουάσιγκτον όταν δεν πήγες εσύ, επειδή ακολουθείς τη συγκεκριμένη πολιτική για το Ισραήλ, τη Χαμάς, Χεσβολάχ και όλα αυτά. Άρα αυτά τα τρία να τα κρατήσουμε, είναι τρεις διαπιστώσεις. Και κάτι άλλο. Ξέρετε, οι ΗΠΑ, τα έχουμε πει αυτά, και δεν το είδαν όλο το έργο. Το έγκλημα που διέπραξε ο Κίσινγκερ και η χώρα του, οι ΗΠΑ, δεν ήταν ένα έγκλημα μόνο εναντίον των Ελληνοκυπρίων και των Τουρκοκυπρίων. Ήταν έγκλημα και εναντίον των συμφερόντων της Αμερικής, και εγώ μιλώ τώρα ως ένας τρίτος, έτσι. Ούτε ως Έλληνας, ούτε ως Αμερικανός, ένας τρίτος. Τι θα συμβεί εάν τραβήξει το σκηνή η Τουρκία με την Αμερική? Και ήδη, ξέρετε, η Κύπρος, λόγω ισχυρών δεσμών του ΑΚΕΛ με τη Σοβιετική Ένωση και λόγω της πολιτικής των ΗΠΑ, των ευθυνών τους για την εισβολή και κατοχή και τη συνεχιζόμενη και τα εμπάργο που έκανε στην Κύπρο, η Κύπρος στράφηκε και προς τους Ρώσους, είτε για να πάρει οπλικά συστήματα, είτε και στους ολιγάρχες. Έχει ένα καταπληκτικό φορολογικό σύστημα που σου λέει, αντί να πληρώνω φόρους 30 και 40 και 50%, δεν πάω στην Κύπρο να πληρώνω 10%. Και πήγαν πολλοί Ρώσοι, πήραν και υπηκότητα. Οι ΗΠΑ είδαν λοιπόν αυτή την κατάσταση όπως διαμορφώνεται στην Κύπρο και άρχισαν σιγά σιγά να αλλάζουν. Τι γίνεται, κάνουμε τη βάση της Κύπρου την Κυπριακή Δημοκρατία, τις ελεύθερες ζώνες, οπότε άρχισαν αυτή την πολιτική που κορυφώθηκε με το στρατηγικό διάλογο και τις συμφωνίες που υπέγραψαν ο Υπουργός Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας με τον Υπουργό Εξωτερικών των ΗΠΑ, και κορυφώθηκε φυσικά με την επίσκεψη Χριστοδουλίδη. Εδώ λοιπόν να κάνουμε μια υπόθεση εργασίας. Οι ΗΠΑ έχουν συγκεκριμένα συμφέροντα στρατηγικού χαρακτήρα στην Ανατολική Μεσόγειο, στη Μέση Ανατολή, στην Αφρική, και αυτά τα συμφέροντα, όπως αποδείχθηκε, εξυπηρετούνται λόγω της γεωπολιτικής θέσης της Κύπρου, από την Κύπρο. Άρα, μακροπρόθεσμα, οι ΗΠΑ θέλουν να έχουν καλές σχέσεις με την Κυπριακή Δημοκρατία. Ερωτώ λοιπόν, εάν οι εξελίξεις στο κουρδικό, που και αυτές καθορίζονται από μια στρατηγική που έχει η Αμερική, και αν οι εξελίξεις και στο Κυπριακό
εννοώ στις σχέσεις Κύπρο με τις ΗΠΑ, φέρουν πιο κοντά την Τουρκία με τη Ρωσία. Και αν αύριο το ψευδοκράτος αρχίζει σταδιακά να γίνεται βάση της Ρωσίας. Ήδη όσους εκδιώξαμε από τις ελεύθερες περιοχές Ρώσους πήγαν στα κατεχόμενα και είναι δεκάδες χιλιάδες. Άρα ανοίγουν το δρόμο και για άλλου είδους άσκηση επιρροής της Ρωσίας. Προσέξτε, τώρα φαίνεται αυτό ανεδαφικό. Στο μέλλον μπορεί να μην είναι. Τότε τι θα κάνουν οι ΗΠΑ? Μήπως με την εισβολή έβαλαν τα δάχτυλάκια τους και βγάλαν τα ματάκια τους στην Κύπρο? Εύχομαι λοιπόν όλα αυτά να τα σκέφτονται, και άμα δεν τα σκέφτονται να πούμε και εμείς τις σκέψεις μας, να ανοίξουμε λίγο τους ορίζοντες και να κάνουν ό,τι πρέπει. Ξέρετε, η Τουρκία θα υποχρεωθεί, ο Ζαλ ξέρετε τι έλεγε? Το Κυπριακό είναι μια πέτρα, έχουμε χτυπημένο το πόδι μας. Αυτό που είπε ο Ζαλ μπορεί να το καταλάβει μόνο, να το καταλάβουν άνθρωποι, παιδιά που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν σε χωριά, που περπατούσαμε εξυπόλυτοι και χτυπούσαμε σε πέτρες τα πόδια μας, και όταν έχεις πληγεί και χτυπήσεις ξανά, περπατάς εξυπόλυτος ξανά σε πέτρα, ο πόνος είναι πολλαπλάσιος από την πρώτη φορά που χτύπησες. Αυτό είπε ο Ζαλ. Το Κυπριακό, λέει, έχουμε χτυπημένο το πόδι, περπατάμε εξυπόλυτοι και το Κυπριακό είναι σαν μια πέτρα που συνεχώς τη βρίσκουμε μπροστά μας και χτυπάμε το πονεμένο μας πόδι. Άρα, για να φύγουν οι Τούρκοι από το νησί υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Η μία είναι να τους πετάξουμε εμείς στη θάλασσα, και η δεύτερη περίπτωση, όσοι θέλετε γράψτε το, είναι να βρεθεί σε τόσο δύσκολη κατάσταση και θέση η Τουρκία, που η παραμονή των στρατευμάτων στο νησί θα της προκαλεί περισσότερη ζημιά από όσα κέρδη. Αν λοιπόν κάνουν κάτι οι Αμερικανοί σε αυτό το θέμα, τότε μπορεί να δούμε και να μην βγάλουν, να μην αποδειχθεί ότι έβγαλαν μόνοι τους τα μάτια τους με την εισβολή του 1974. Λοιπόν, αυτά για την Κύπρο, και να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Τουρκία. Καλά, έχω μαζέψει εδώ πέρα τώρα τουρκικές τέτοιες δημοσιεύματα, δεκάδες, εικοσάδες, πού να βρίσκω να τα διαβάσω όλα αυτά, αλλά θέλουν μελέτη. Γιατί οι Τούρκοι αναλυτές, σας είπα ότι στην Τουρκία υπάρχει ο θεσμός Köşe Yazarı λέγεται ο αρθογράφος, αυτών που γράφουν στις γωνίες των σελίδων των εφημερίδων. Αρθογράφοι δηλαδή, οι οποίοι γράφουν άρθρα γνώμης, τα οποία όμως άρθρα γνώμης για να τα γράψουν διαβουλεύονται, συμβουλεύονται, παίρνουν πληροφορίες από κρατικούς πολιτικούς και από πολιτικούς και κρατικούς αξιωματούχους. Ενόπλες δυνάμεις, υπηρεσίες πληροφοριών και πολιτικούς από την κυβερνητικούς αξιωματούχους. Και από εκεί, αν διαβάζεις και μελετάς, φυσικά είναι κάνα 200 άτομα αυτοί. Πρέπει η μοναδική δουλειά που κάνεις να είναι αυτή κάθε μέρα, για να έχεις μια πλήρη εικόνα του τι γίνεται στην Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, όλοι αυτοί, αν τους έχεις, κάνει ένα φάκελο τον καθέναν από αυτούς. Τώρα τα λέω αυτά, μήπως ακούσουν και κάποιοι και αρχίσουν να το κάνουν, δεν το κάνουν. Εάν έχεις λοιπόν για τον καθένα από αυτούς φάκελο, ποιος είναι, από πού είναι Αλεβίτης ή Μουσουλμάνος, είναι Κούρδος, είναι Τσερκέζος, είναι Τούρκος, είναι Αλβανός, είναι Βόσνιος, όλοι αυτοί υπάρχουν. Πού έχει σπουδάσει, τι έχει σπουδάσει, ποια ήταν η πορεία του, με ποιους είχε σχέση, ποια κόμματα είχε σχέση, με ποιους μιλάει τώρα. Εάν λοιπόν έχεις, και σε ποια εφημερίδα γράφεις, αν έχεις όλα αυτά, τότε μπορείς να εκτιμήσεις και την αξιοπιστία του, αλλά πέρα από την αξιοπιστία και την αξία αυτών που γράφει. Είναι τεράστια σημασία ζήτημα για να μελετείς και να μελετάς συνεχώς την Τουρκία. Το λέω σε όσους είναι τουρκομαθείς, και αν και τα τελευταία χρόνια έχουμε και αρκετά κείμενα που τα γράφω και στα αγγλικά, και αυτό βοηθάει. Αλλά πρέπει να διαβάζεις και αυτούς που δεν είναι καλοί στα αγγλικά, εννοώ τους ακραίους Ισλαμιστές, ακραίους εθνικιστές, αυτοί δεν είναι καλά δεν είναι καλοί στις ξένες γλώσσες, εκεί υπάρχουν τα λαβράκια. Εν πάση περιπτώσει,
Προσπαθώ αυτές τις μέρες να καταλάβω πού το πάει η Τουρκία. Εννοώ για το κουρδικό, το άνοιγμα στον Οτσαλάν και όλα αυτά. Μίλησα και με μερικούς ανθρώπους και από εδώ και από εκεί. Το συμπέρασμα στο οποίο κατέληξαν είναι το εξής, ότι η Τουρκία τρέμει βασικά τη Ροζάβα, δηλαδή τη βορειοανατολική Συρία. Ότι όπως κινούνται οι εξελίξεις στην περιοχή, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όσο περνάει ο καιρός, θα έχουν περισσότερο ανάγκη, όπως έχουν την Κύπρο, στην Ανατολική Μεσόγειο, στη Μέση Ανατολή θα έχουν τους Κούρδους. Το Ισραήλ είναι δεδομένο. Και ειδικά τους Κούρδους της Συρίας. Γιατί με αυτούς μπορούν να κλείσουν το δρόμο του Ιράν να επικοινωνεί με τη Συρία και με τη Χεσμολάχ και με όλα αυτά τα προβλήματα. Μένει ένας διάδρομος εκεί στην Αλ-Μαϊαντίν, εκεί δηλαδή που μπαίνει ο Εφράτης μέσα στο Ιράκ, αν δείτε το χάρτη, από εκεί και κάτω και νότια, μέχρι την Αλ-Τάμφ οι Ρώσοι έχουν μια βάση, μεγάλη είναι, τεράστια έκταση, μέσα στην έρημο, στην Αλ-Τάμφ κοντά στα σύνορα με την Ιορδανία. Εάν ενωθεί αυτή η βάση με την περιοχή που ελέγχουν οι Κούρδοι με τη βοήθεια των Αμερικανών, τότε αποκόπτεται το Ιράν από τη Συρία και δεν μπορεί να μεταφέρει οπλικά συστήματα ή οτιδήποτε άλλο οδικός στη Χεσμολάχ. Είναι μεγάλο θέμα αυτό. Είναι ο λεγόμενος Σιητικός διάδρομος, ο οποίος ξεκινάει από την Τεχεράνη και φτάνει μέχρι τη Δαμασκό. Αυτόν το διάδρομο πιθανόν να το δούμε, αν έχουμε εξελίξεις που θα αναδιαμορφώσουν και τα σύνορα στην περιοχή, να το δούμε να τον κλείνουν οι Αμερικανοί. Οι Τούρκοι λοιπόν θεωρούν ότι αν τελικώς εμπεδοθεί ένα δεύτερο κουρδικό κράτος, αραβοκουρδικό, στη Ροζάβα, αυτό συνιστά υπαρξιακή απειλή για την Τουρκία. Είναι λόγω του Ερντογάν, δεν είναι δικά μου αυτά. Θέλουν λοιπόν, είναι και άλλοι στόχοι, αλλά θέλουν, επειδή για τους Κούρδους η απελευθέρωση του Οτσαλάν είναι μείζον ζήτημα, θέλουν να προσφέρουν ως δώρο την απελευθέρωση του Οτσαλάν, όχι απλή απελευθέρωση, αλλά να μιλήσει και στη Βουλή, να καταθέσουν τα όπλα οι Κούρδοι όχι μόνο στο Βόρειο Ιράκ και στην Τουρκία, να καταθέσουν και στη Συρία. Και έτσι η Τουρκία να γίνει ο κύριος παίκτης στο κουρδικό και να απομακρυνθεί η απειλή να υποχρεωθεί και αυτή να δώσει δικαιώματα στους Κούρδους. Το έχω ξαναπεί. Σκεφτείτε ένα κτίριο που στηρίζεται σε 4, 8, 10 κολόνες. Αν αφαιρέσει μια κολόνα δεν πέφτει το κτίριο. Η Τουρκία είναι ένα κτίσμα και δεν έχουμε χρόνο τώρα να σου το εξηγήσω γιατί, κάποια στιγμή θα το κάνουμε. Όχι να αφαιρέσεις κολόνα. Ένα τούβλο αν αφαιρέσεις γκρεμίστηκε. Γκρεμίστηκε το συγκεκριμένο κτίριο. Δεν λέω ότι θα διαμελιστεί η Τουρκία, δεν το είπα ποτέ. Μπορεί να το έχω πει διαβάζοντας τι λένε αυτοί. Εγώ δεν έχω πει ποτέ αυτό. Έχω πει όμως ότι αν υποχρεωθεί να αναγνωρίσει δικαιώματα στους Κούρδους, θα αρχίσει το γαϊντανά και θα το δώσει και σε άλλες εθνικές ομάδες και την επόμενη ημέρα θα μιλάμε για μια άλλη Τουρκία. Μια άλλη Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, επειδή συμβαίνουν αυτά, ψάχνει ο Ερντογάν εκτός από το άνοιγμα στους Κούρδους, φώναξε και τον πρωθυπουργό του Ιράκ. Προχθές συναντήθηκε ο Φιντάν με τον ομόλογό του, με τον Υπουργό Εθνικής Ασφάλειας νομίζω του Ιράκ, και χθες ο Ερντογάν συναντήθηκε στην Κωνσταντινούπολη με τον Μοχάμετ Σία Αλ Σουντάνι, πρωθυπουργό του Ιράκ. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή κεντρικό ζήτημα ήταν οι Κούρδοι αντάρτες που δρούν στο βόρειο Ιράκ. Αυτοί τον Αύγουστο υπέγραψαν ένα σύμφωνο αμυντικής συνεργασίας και λέει να τους ξεριζώσουμε γιατί είναι και για σένα πρόβλημα, είπε στον Σουντάνι. Προχθές συναντήθηκε ο Φιντάν με τον Ιρακινό Υφυπουργό Εθνικής Ασφάλειας Κασέμ Αρατζή και στις 16 Οκτωβρίου επισκέφτηκε την Άγκυρα ο πρόεδρος της αυτόνομης κουρδικής κυβέρνησης του Ιράκ, ο Νεζερβάν Μπαρζανί. Στόχος είναι να δημιουργήσουν μια ζώνη ασφαλείας, παραμύθια είναι αυτά, 30-40 χιλιόμετρα μέσα στο έδαφος του Ιράκ. Στόχος είναι ο εθνικός όρκος, να πάρουν το Κερκούκ και τη Μοσούλη. Αυτός είναι ο στόχος. Τέλος πάντων, σας το ανέφερα και αυτό. Και ο Ερντογάν κατέθεσε μήνυση κατά του Δημάρχου Κωνσταντινούπολης, του Ιμάμογλου,
γιατί προχθές την Πέμπτη είχε μία συγκέντρωση διαμαρτυρίας για τη φυλάκιση του δημάρχου ενός Δήμου της Κωνσταντινούπολης, 1.000.000 δημοτών, επειδή, λέει, μιλούσε με ένα συγγενή του, ο οποίος συγγενής του ήταν βουλευτής Κούρδος που τώρα βρίσκεται στις Βρυξέλλες και τον θεωρούν τρομοκράτη. Πήγαν 10 χρόνια πίσω στις επαφές που είχε με τα τηλέφωνα και με όλα και τον θεωρούν τρομοκράτη. Και επειδή είπε κάποια λόγια εκεί ο Ιμάμογλου, τον κατηγορεί ότι διατύπωσε αβάσιμες κατηγορίες και συκοφαντίες σε βάρος του ιδίου του Ερντογάν, βλάπτοντας τη φήμη του και υποκινώντας το μίσος, και απαιτεί αποζημίωση 1.000.000 τουρκικών λιρών, δηλαδή 27.000 ευρώ περίπου, σύμφωνα με το πρακτορείο Ανατολή. Καταλαβαίνετε τώρα, Ερντογάν, το μίσος του, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται στο Ισραήλ και να τελειώνουμε γρήγορα και πάλι, είπαμε. Πάμε να δούμε δύσκολα τα πράγματα, παιδιά. Δύσκολα. Μαζεύονται σύννεφα στην περιοχή πιο βαριά από ποτέ. Ο Αγιατολάχ Χαμενεή, ανώτατος πνευματικός ηγέτης του Ιράν, προειδοποίησε σήμερα τη ΣΥΠΑ και το Ισραήλ ότι το Ιράν θα λάβουν αναμφίβολα μια συντριπτική αντίδραση για αυτό που κάνουν κατά της χώρας του, σύμφωνα με μέσα μαζικής ενημέρωσης του Ιράν. Οι εχθροί συμπεριλαμβανομένες της Αμερικής και της σιωνιστικής κυβέρνησης θα πρέπει να γνωρίζουν ότι αναμφίβολα θα λάβουν μια συντριπτική αντίδραση για αυτό που κάνουν κατά του Ιράν και του μετώπου της αντίστασης. Υπόψη ότι αυτά τα έκανε σε φοιτητές εν ώψη της επετείου της κατάληψης της Αμερικανικής πρεσβείας από φοιτητές στην Τεχεράνη το 1979, τότε που ξεκίνησε η Ισλαμική Επανάσταση. Ένα τεράστιο θέμα και αυτό. Υπάρχει και έργο, ψάξτε και βρείτε το. Σε μεγάλο βαθμό το έργο παρουσιάζει τα γεγονότα όπως εκτιλήχθηκαν τότε. Ο ταξίαρχος Ισμαήλ Καουτάρη, μέλος της Εθνικής Επιτροπής Ασφάλειας και Εξωτερικής Πολιτικής της Ισλαμικής Συμβουλευτικής Συνέλευσης του Ιράν, είπε ότι στην απάντηση που θα δώσει το Ιράν εναντίον του Ισραήλ για την επιχείρηση, για τον βομβαρδισμό της 26ης Οκτωβρίου, θα συμμετάσχει ολόκληρος ο άξονας της αντίστασης. Το Ισραήλ, ακόμα και με τη βοήθεια των ΗΠΑ, δεν θα μπορέσει να σταματήσει μια περιφερειακή επίθεση εναντίον του. Άρα τα σύννεφα σας είπα. Οι ΗΠΑ, προσέξτε, την ανάπτυξη επιπρόσθετων στρατιωτικών δυνάμεων στη Μέση Ανατολή που θα φτάσουν τους επόμενους μήνες για την προστασία του Ισραήλ και εν είδη προειδοποίηση προς το Ιράν, αποφάσισαν οι ΗΠΑ, όπως ανακοίνωσε χθες το Αμερικανικό Πεντάγωνο. Στην ανακοίνωση που δημοσιοποίησε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας, επισημαίνεται ότι ο Υπουργός Άμυνας, ο Λόιτ Όστιν, συνεχίζει να καθιστά σαφές ότι εάν το Ιράν, εταίροι του ή οργανώσεις προσκύμενες σε αυτό εκμεταλλευτούν αυτή τη στιγμή για να στοχοποιήσουν το στρατιωτικό προσωπικό ή συμφέροντα των ΗΠΑ στην περιοχή, τότε η Ουάσιγκτον θα λάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα για να υπερασπιστεί τους ανθρώπους μας. Και γι' αυτό στέλνει για να αναπτυχθούν στην περιοχή συστήματα αντιμετώπισης βαλιστικών πυράβλων, μαχητικά, βομβαρδιστικά Β-52 και άλλα στρατιωτικά αεροσκάφη. Υπόψη ότι στην περιοχή της Σεντκομ οι ΗΠΑ ανακοίνωσαν ότι θα αναπτυχθούν 12 βομβαρδιστικά Β-52. Αυτά μπορεί τα αντιβαλιστικά συστήματα, το ΘΑΑΔ, να είναι αμυντικό όπλο, αλλά τα Β-52 είναι επιθετικό όπλο και κάτι μυρίζει για τις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν. Εντάξει, να δούμε. Η Λιβανική Χεσβολάχ ανέλαβε σήμερα την ευθύνη για την εκτόξευση ρουκετών στις 2.30 το πρωί στην βάση Γκλιλότ της μονάδας 8200 της στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών σε προάστιο του Τελ Αβίβ. Ομοβροντία ροκετών, αυτό ανακοίνωσε η Χεσβολάχ. Είναι η μονάδα η οποία σχεδίασε χρόνια τώρα την επιχείρηση με τους βομβιτές και τους ασυρμάτους δέκτες που ανατινάχθηκαν σε 4.000 πρόσωπα. Θυμάστε.
Τώρα, νωρίτερα το Ισραήλ είχε ανακοινώσει ότι 19 άνθρωποι τραυματίστηκαν στην επαρχία Σαρών, στο κεντρικό Ισραήλ, όπως ανακοίνωσε τις πρώτες πρωινές ώρες η Εθνική Υπηρεσία Άμεσης Βοήθειας, μετά την εκτόξευση 3 βλημάτων από το Λίβανο που πέρασαν στην Ισραηλινή επικράτεια. Ήγησαν σιρήνες σε διάφορους τομείς του Ισραήλ. Η Χεσμολάχ πραγματοποιεί επιθέσεις στο Ισραήλ σήμερα τη διάρκεια της μέρας. Οι σιρήνες αεροπορικής επιδρομής ηχούν συνεχώς σε περισσότερες από 20 περιοχές του Ισραήλ, με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Η Χεσμολάχ ανακοίνωσε ότι στόχευσε σήμερα με ντρόν στην αεροπορική βάση Παλμαχίμ στα νότια του Τελ Αβίβ. Το Ισραήλ δεν έχει προβεί σε κάποιο σχόλιο, όμως η Χεσμολάχ λέει ότι στη βάση αυτή φιλοξενεί ένα πυρηνικό ερευνητικό κέντρο και ένα ραντάρ για το σύστημα ΧΕΖ. Το Ισραήλ, όπου επιβάλλεται αυστηρή στρατιωτική λογοκρισία, δεν επιβεβαίωσε το γεγονός καμία αρχή, ούτε μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αν και ο Ισραηλινός στρατός έχει σκοτώσει πολλούς ανώτερους ηγέτες της Χαμάς και ένοπλους μαχητές, η Παλαιστινιακή ομάδα δεν έχει καταστραφεί και εξακολουθεί να είναι σε θέση να διεξάγει ασύμετρο πόλεμο στη λωρίδα της Γάζας, δήλωσε ο πρώην διοικητής της κεντρικής διοίκησης των ΗΠΑ της CENTCOM, στρατηγός Φρανκ Μακένζι, ο οποίος συμπλήρωσε ότι δεν διαφαίνεται τέλος στον πόλεμο. Η κατάσταση στη Βόρεια Γάζα θυμίζει εικόνα αποκάλυψης και όλοι οι κάτοικοι της διατρέχουν άμεσο κίνδυνο θανάτου, δήλωσαν αξιωματούχοι μεγάλων ανθρωπιστικών υπηρεσιών του ΟΗΕ. Ολόκληρος ο Παλαιστινιακός πληθυσμός της Βόρειας Γάζας βρίσκεται σε άμεσο κίνδυνο να πεθάνει από ασθένεια, πείνα και βία. Γράφουν 15 αξιωματούχοι του ΟΗΕ, ανθρωπιστικών υπηρεσιών του ΟΗΕ. Υπουργός Εξωτερικών της Αιγύπτου. Οι επιθέσεις του Χούτι στην ναυτιλία στο Μπαμ Ελ Μαντέμ, στην Ερυθρά Θάλασσα, προκάλεσαν ζημιά 6 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην οικονομία της Αιγύπτου. Γιατί? Διότι έχει μειωθεί ο αριθμός των πλοίων που διαπλέουν τη διόρυγα της ΟΕΣ, που όποιο πλοίο περνάει πληρώνει καμιά εκατοστή χιλιάδες. 6 δις η ζημιά. Αδελφός τον αδελφό δηλαδή. Τώρα, υπάρχει ένα θέμα με τον Τραμπ. Ιρανοί, Άραβες και Δυτικοί αξιωματούχοι μίλησαν στο Reuters και λένε ότι εκτιμούν ότι ο Τραμπ θα πολλαπλασιάσει, αν εκλεγεί, θα πολλαπλασιάσει τις κυρώσεις κατά της Τεχεράνης, ειδικά στον πετρελαϊκό κλάδο, για να ασκήσει πίεση στο Χαμενεή να προσαρμοστεί σε αυτά που θέλει ο Ουάσιγκτον και το Τελ Αβίβ. Απ' την άλλη πλευρά, το Foreign Policy λέει ότι ο Νετανιάχου μπορεί να μετανιώσει για την υποστήριξη ή για τις προσδοκίες που έχει για τον Τραμπ, ότι θα τον βοηθήσει να χτυπήσουν μαζί το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν, ή τέλος πάντων να το εξεδρώσουν είτε έτσι είτε αλλιώς, διότι ο Τραμπ έχει δεσμευτεί και είπε θα τελειώσει ο πόλεμος στη Μέση Ανατολή. Μπορεί αυτό να λειτουργήσει εναντίον. Και να υπενθυμίσουμε και πάλι ότι το Ιράν είναι έτοιμο να αναθεωρήσει την πολιτική του και να κατασκευάσει πυρηνικά όπλα. Λέει είναι ζήτημα λίγων εβδομάδων να προχωρήσει την παραγωγή εμπλουτισμένου ουρανίου και από εκεί και μετά εξαρτάται από την τεχνογνωσία που του έδωσαν οι Ρώσοι ή οι Βορειοκορεάτες για να κάνει την πυρηνική φαλή και να την τοποθετήσει πάνω σε, δεν είναι απλά τα πράγματα, πάνω σε ένα βαλιστικό πύραυλο. Τέλος πάντων έχουμε εδώ και δημοσιεύματα, πάλι το Reuters που λέει ότι το πρόγραμμα αυτό το σχέδιο των Ηνωμένων Πολιτειών που ήθελαν να πάρουν μια πρώτη έγκριση για κατάπαυση του πυρός 60 ημερών μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ και να βοηθήσουν την Κάμαλα Χάρις στις εκλογές, μάλλον αυτό δεν προχωράει, γιατί το Ισραήλ βάζει τους δικούς του όρους που δεν τους δέχεται ο Λίβανος, και η Χαμάς γνωστοποίησε την άρνηση του Παλαιστινιακού κινήματος να εξετάσει πρόταση για σύντομης διάρκειας εκεχηρίας στη λωρίδα της Γάζας, καθώς δεν ικανοποίησε τις ανάγκες των Παλαιστινίων, ενώ αυτοί θέλουν μόνιμη κατάπαυση του πυρός. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις ΗΠΑ. Ο Τραμπ είπε ότι η Κάμαλα Χάρις δεν θα μπορέσει να μιλήσει με τη Ρωσία και είπε
θα εμπιστευόσασταν την Κάμαλα Χάρις να μιλήσει με τη Ρωσία ή την Κίνα για έναν πυρηνικό πόλεμο? Δεν νομίζω. Θα την εμπιστευόσασταν να μας βγάλει από την οικονομική κρίση? Δεν νομίζω. Δεν υπάρχει τίποτα πιο επικίνδυνο από το να δίνεις τεράστια δύναμη σε ένα πολύ αδύναμο και ανίκανο άτομο με εξαιρετικά χαμηλό IQ. Τώρα, συγγνώμη τώρα, δεν ανακατευόμαστε στα δικά τους, αλλά είναι τώρα λέξη να λέει έχει χαμηλό IQ. Γιατί το δικό του το μέτρησε κανένας του Τραμπ να δούμε τι IQ έχει? Παιδιά, κάντε πολιτική αντιπαράθεση. Τι θα πει τώρα? Τέλος πάντων, δικό τους θέμα. Οι υπηρεσίες πληροφοριών, τον είπα, είναι έτοιμες να κατηγορήσουν τη Ρωσία γιατί κυκλοφόρησε ένα βίντεο με έναν μετανάστη στην πολιτεία Τζόρτζια, παρακαλώ, εκεί που έγινε στις προηγούμενες εκλογές στο έλα να δεις με τον Τραμπ. Γι' αυτό κατηγορείται στα δικαστήρια. Ότι εγώ, λέει, ψήφισα πολλές φορές, 5 φορές, μου φαίνεται κάτι τέτοιο. Κατηγορούν ότι αυτό το βίντεο είναι φτιαχτό από τη Ρωσία, η οποία το πέρασε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και έχει ως στόχο να επηρεάσει τις εκλογές και να δημιουργήσει κλίμα διχαστικό, καθότι η εθνική φρουρά της πολιτείας Ουάσιγκτον έχει τεθεί σε καθεστώς μερικής επαγρύπνησης, διότι είναι σε 2 πολιτείες, μία από αυτές είναι η Ουάσιγκτον, κάηκαν ορισμένες κάλπες όπου μπαίνουν τα ψηφοδέλτια των πρόωρων εκλογών. Κάποιοι ψηφίζουν πριν τις εκλογές, περίπου 65 εκατομμύρια λέει θα φτάσουν. Και εκεί είπε ότι, για να δούμε λίγο, ο κυβερνήτης της πολιτείας Ουάσιγκτον, Τζέι Ίνσλι, ανακοίνωσε ότι ενεργοποιεί προληπτικά στοιχεία της εθνοφρουράς, θέτοντάς τα σε επιφυλακή εξαιτίας γενικών και συγκεκριμένων πληροφοριών και ανησυχιών για το ξέσπασμα βίαιων επεισοδίων λίγα 24 ώρα πριν από τις αμφίροπες προεδρικές εκλογές της Τρίτης. Άρα φοβούνται ότι δημιουργείται διχαστικό κλίμα, το οποίο μπορεί να οδηγήσει μέχρι και σε συμπλοκές. Επίσης, οι δημοκρατικοί φοβούνται ότι, ξέρετε, το αποτέλεσμα μπορεί να μην το δούμε 1, 2, 3 μέρες μετά τις εκλογές. Φοβούνται ότι θα βγει ο Τραμπ προτού να έχει στα χέρια του τελικά αποτελέσματα, θα ανακηρύξει αυτόν ως νικητή των εκλογών και αν το αποτέλεσμα είναι άλλο, αν εκλέγει τελικά η Κάμαλα Χάρις, τότε υπάρχει ο κίνδυνος συγκρούσεων εσωτερικών, δεν θέλω να πω εμφύλιο πόλεμο. Εντάξει. Τώρα, χθες είπε ο Τραμπ, τώρα να σας πω κάτι, εγώ αυτό κατάλαβα. Δεν το κατάλαβε η δικαστήνα, ο δικαστής τι είναι, η εισαγγελέας. Είπε, τη χαρακτήρισε γεράκι του πολέμου και της είπε, πώς θα ένιωθες εσύ αν είχες ένα όπλο στα χέρια σου, αλλά οι άλλοι είχαν 9 όπλα απέναντι και σε σκόπευαν. Εννοώντας ότι αυτό έκανε ο πατέρας σου και εσύ, είστε πολεμοκάπηλοι, κάνετε πολέμους και με πολλά όπλα στοχεύετε λαούς που δεν έχουν... Αυτό ήθελε να πει, αυτό κατάλαβα εγώ. Ο εισαγγελέας, η ανώτατη εισαγγελέας της Αριζόνα ανακοίνωσε χθες βράδυ ότι το γραφείο της ερευνά εάν ο Ρεπουμπλικάνος υποψήφιος για την Προεδρία Ντόναλντ Τραμπ παραβίασε τον πολιτιακό νόμο όταν είπε ότι η Λιζ Τσέινι, σφοδρή επικριτής του, θα πρέπει να βρεθεί αντιμέτωπη με πυρά σε μάχη. Δεν είπε αυτό το πράγμα, αφού χθες τα είπαμε εδώ. Εντάξει ρε παιδιά τώρα. Και λέει είναι ένα ριζοσπαστικό γεράκι του πολέμου, γι' αυτό τα είπε. Και είπε η κυρία Μέγες, η ανωτάτη γενική εισαγγελέας, έχω ήδη ζητήσει από τον επικεφαλής του ποινικού τμήματος να ερευνήσει τη δήλωση αυτή, να αναλύσει αν πληρεί τις προϋποθέσεις ως απειλή θανάτου με βάση νόμους της Αριζόνας. Και μετά οι συνεργάτες του Τραμπ. Ο πρόεδρος Τραμπ έχει 100% δίκιο ότι οι πολεμοκάπηλοι όπως η Λιζ Τσέινι ξεκινούν πολύ γρήγορα πολέμους και στέλνουν άλλους Αμερικανούς να πολεμήσουν αντί να πάνε οι ίδιοι. Τώρα εντάξει, να εργαλειοποιείται στις ΗΠΑ η δικαιοσύνη με αυτόν τον τρόπο 5 μέρες πριν τις εκλογές, όταν και εγώ ίδιος κατάλαβα, θα μου πείτε, δεν έχει και αυτός που κατηγορεί την Κάμαλα Χάρις για IQ,
δεν έχει και τόσο εκφραστική δυνότητα, διότι ενώ πήγε να επενέσει τον Αντετοκούμπο, τελικά του βγήκε ρατσισμός. Τα είδατε τι έγινε, έτσι. Δεν ήθελε να τον προσβάλλει πάντως, αυτή είναι η εκτίμησή μου. Γιατί να το κάνει άλλωστε, αφού τον επενούσε στην ουσία. Στις 21 Απριλίου του 2025 ορίστηκε η δίκη του Δημοκρατικού Δημάρχου της Νέας Υόρκης Έρικ Άνταμς, ο οποίος κατηγορείται ότι τα έπαιρνε από Τούρκους πολίτες. Τι πολίτες? Πράκτορες της Τουρκίας. Γιατί? Για να δώσει το OK για τη λειτουργία του προξενείου της Τουρκίας στη Νέα Υόρκη 36 ορόφων, το οποίο είχε προβλήματα ασφάλειας. Αυτός λοιπόν έβαλε την υπογραφή του. Ήδη 7 υψηλόβαθμα στελέχη του Δήμου παραιτήθηκαν για αυτό το θέμα, αλλά αυτός λέει δεν παραιτούμε. Υπόψη είναι ότι είναι ο πρώτος δήμαρχος της Νέας Υόρκης, ο οποίος 110 δημάρχους είχε η Νέα Υόρκη από τότε που ιδρύθηκε. Ο πρώτος που κατηγορείται και παραπέμπεται ενώ είναι εν ενεργεία. Να πάμε γρήγορα να τελειώσουμε. Οι ΗΠΑ ανακοίνωσαν χθες βράδυ νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας αξίας $425 εκατομμυρίων στην Ουκρανία. Είναι αντιαεροπορικά βλήματα πυροβολικού, πάντως δεν είναι όπλα τα οποία μπορούν να επιτρέψουν στον Ουκρανικό στρατό να αντιστρέψει την κατάσταση στα μέτωπα. Έτσι. Πάμε τώρα. Η συμφωνία μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας ήταν δυνατή και έτοιμη, αλλά η Δύση επέλεξε τον πόλεμο δι' αντιπροσώπων εναντίον της Ρωσίας, δήλωσε ο Δημήτρη Μετβέντεφ, αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Ασφάλειας της Ρωσίας. Ακόμα είναι δυνατόν να επιτευχθεί συμφωνία στη σύγκρουση με την Ουκρανία, τόνισε. Ήταν δυνατόν να επιτευχθεί συμφωνία, αλλά η Δύση επέλεξε έναν εντελώς διαφορετικό δρόμο. Αυτός είναι στην πραγματικότητα ένας πόλεμος αντιπροσώπων, στον οποίο εμπλέκεται ολόκληρος ο δυτικός κόσμος εναντίον της Ρωσίας. Αυτά είπε στο Russia Today. Σχετικά με τις δηλώσεις ορισμένων δυτικών χωρών για την ετοιμότητά τους να στηρίξουν περαιτέρω την Ουκρανία, ο Μετβέντεφ είπε ότι υποστηρίζοντας μια σύγκρουση σε μια άλλη χώρα, μπορεί κανείς να διαχειριστεί καλύτερα τα όσα συμβαίνουν στη δική του. Εντάξει τώρα. Επίσης, συνεχίζοντας, σε περίπτωση που απειληθεί η ύπαρξη της Ρωσίας, θα χρησιμοποιήσουμε πυρηνικά όπλα, το ξεκαθάρισε. Ο οποίος ήταν και πρόεδρος από το 2008 μέχρι το 2012 στη Ρωσία, έτσι. Λέει λοιπόν, οι ψηλόβαθμοι Αμερικανοί αξιωματούχοι δεν επιθυμούν τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά για κάποιο λόγο πιστεύουν ότι οι Ρώσοι δεν θα περάσουν ποτέ μία καθορισμένη γραμμή αντίδρασης. Κάνουν λάθος. Στερούνται της προνοητικότητας, οι τωρινές πολιτικές ηγεσίες της ΗΠΑ και την Ευρώπη στερούνται της προνοητικότητας και του επιδέξιου νου που είχε ο Κίσινγκερ. Αν μιλάμε για την ύπαρξη του κράτους μας, όπως έχει επαναλάβει ο Πούτιν, αλλά και εγώ ο ταπεινός υπηρέτης σας έχω δηλώσει, όπως και άλλοι φυσικά, εμείς δεν θα έχουμε απλά άλλη επιλογή, δηλαδή θα πατήσουμε το κουμπί. Μηνύματα είναι αυτά. Τέλος, το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας έκανε έναν απολογισμό για την προηγούμενη εβδομάδα. Προσέξτε, τα ξεκαθαρίζουμε, τα Υπουργεία Άμυνας λένε την άποψή τους ή κάνουν και την προπαγάνδα τους. Ο πόλεμος είναι και προπαγάνδα. Εδώ μας λέει διάφορα πράγματα. Εγώ θα διαβάσω μόνο τις πόλεις που λένε ότι πήραν, τα οποία το διαπίστωσα στο χάρτη, καταστάσεως που δεν είναι της Ρωσίας, έτσι. Αγγλικής τέτοιας είναι και αμερικανικής. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανέφερε ότι 12 οικισμοί στην Ουκρανία, εκ των οποίων ο ένας είναι στην περιφέρεια του Χάρκοβο και οι 11 στην περιοχή του Ντονέτσκ, τέθηκαν υπό τον έλεγχο του Ρωσικού στρατού την τελευταία εβδομάδα. Λέει λοιπόν, καλά, ότι κάναμε διάφορες επιθέσεις εδώ και εκεί, αυτά δεν τα λέω. Οι οικισμοί αυτοί είναι ο οικισμός Κρουγκλιάκοβα στο Χάρκοβο και οι άλλοι 11 οικισμοί. Αλεξανδρούπολη, Κατερίνοβκα, Σελίντοβο, Γκορνιάκ, Τσουκουρίνο, Λεωνίτοβκα, Ισμαήλοβκα, Ντομπροβόλε, Νουβουκραΐνκα, Σαχτερσκόγε και Γιάσνα Γιαπολιάνα, που όλες ανήκουν στην περιφέρεια του Ντονέτσκ. Και λέω ότι εχμαλωτίστηκαν και 54 στρατιώτες και μετά λέει πόσους απώλειες είχαν, αυτά δεν τα μετράω. Όμως,
Στην ανακοίνωση αναφέρεται ότι ο Ουκρανικός στρατός έχει χάσει, και αυτό δεν πιστεύω ότι είναι τόσο πολύ, 28.850 στρατιώτες, 180 άρματα μάχης, 101 οχήματα μάχης πεζικού, 106 τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού και 1062 τεθωρακισμένα οχήματα στο Κούρσκ από τις 6 Αυγούστου που εισέβαλε. Αυτή η επιχείρηση στο Κούρσκ μπορεί τις πρώτες μέρες να έδωσε την αίσθηση μιας τακτικού χαρακτήρα νίκης και να αμαύρωσε την εικόνα της Ρωσίας, στρατηγικά όμως, κατά πάσα πιθανότητα, μπορεί να επηρέασε και τις αρνητικές εξελίξεις στο μέτωπο. Αν έστελναν αυτές τις 30, 40, 50.000 στρατό που έχουν στείλει εκεί, αν έστελναν για ενίσχυση στα μέτωπα, δεν θα έπαιρνε 12 πόλεις και χωριά η Ρωσία σε μια εβδομάδα. Λοιπόν, νομίζω ότι το δελτίο μας ήταν στιβαρό. Μένουμε στο θανάσιο χωροταξικό σχεδιασμό, να δούμε τι θα απαντήσουν οι υπουργοί. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά, καλό Σαββατοκύριακο, και σε όσους έχετε πάει για κυνήγι στις Φάσες, εγώ δεν κυνηγώ πάντως, αλλά κάποιοι που πήγατε, σε όσους μαζεύετε ελιές, σε όσους κάνετε ακόμα θαλάσσια μπάνια. Λοιπόν, καληνύχτα σε όλους, γεια σας.